Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Κατοπάλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε το σημερινό θέμα. Για να δούμε το σημερινό θέμα ποιο θα είναι. Για να δούμε τι γίνεται σήμερα ρε παιδιά, ποιο είναι το επανασύνδεση. Γελάω γιατί είπαμε ότι είναι, θα βγαίνει συνέχεια αυτό έτσι. Μέχρι και τον Μάιο περίπου θα έχουμε πολύ έντονη αυτή την ενέργεια, πάρα πολύ έντονη. 9 πεντάκτηνα λοιπόν είσαι σε μία φάση, 4 κύπελα, 8 πεντάκτηνα, 8 ξύφη. Είσαι σε μία φάση λοιπόν που κοιτάς αναπολύς το παρελθόν, επαναξιολογείς τα πράγματα, αξιολογείς τον εαυτό σου καλύτερα. Έπρεπε να το έχεις κάνει πολύ πιο πριν αυτό βέβαια. Εντάξει, με τα 9 πεντάκτηνα, οικονομική ανεξαρτησία που θα σε κάνει εσένα να νιώσεις φυσικά και πολύ καλά. Κάνεις κάποιες προσπάθειες εδώ και καιρό που σιγά σιγά αρχίζουν και αποδίδουν. Θα αρχίσεις τουλάχιστον να βλέπεις ότι αποδίδουν και θα αρχίσεις να νιώθεις πάρα πολύ καλά με τον εαυτό σου. Βέβαια, για να τα καταφέρεις όλα αυτά βγήκες από μια πολύ μεγάλη περίοδο ανασφάλειας, μία περίοδο που είχες και λίγο την νοοτροπία θύματος, αλλά σου είπα ότι δεν έφταιγες εσύ, παγιδευτήκαμε όλοι σε μία στασιμότητα. Επαναξετάζουμε λοιπόν τώρα τα πράγματα, τη ζωή μας, τι θέλουμε, που πάμε, ό,τι αφορά το κομμάτι της αγάπης, και νιώθουμε μία μελαγχολία για το παρελθόν, για το χρόνο που χάσαμε κάνοντας όλες αυτές τις άσχημες σκέψεις. Δηλαδή βλέπεις τώρα ότι πόσο λάθος ήταν αυτό που έκανα τόσο άσχημες σκέψεις, γιατί έχασα τόσο χρόνο που έκανα αυτές τις σκέψεις και είχα εγκλωβιστεί, παγίδευσα τον εαυτό μου, τον περιόρισα να σκέφτεται και να πράττει μόνο αρνητικά, ενώ τώρα έτσι με τα 9 πεντάκτηνα βλέπεις ότι όλο αυτό ήταν μια εκπαίδευση για σένα και μάλιστα εκπαιδεύτηκες με πολύ πρακτικό τρόπο, όλα πέσανε επάνω σου. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Ένας υπότης πεντάκτηνων έρχεται εδώ, αλλά έρχεται αργά, τόσο αργά που είναι και βασανιστικά. Ωραία, φοβάται λίγο, λέει δεν ξέρει. Τι δεν ξέρει, φυσικά δεν ξέρει γιατί λείπει καιρό από ό,τι βλέπω εδώ. Και λέει ότι δεν ξέρει ότι αν μπορεί τώρα αν είσαι ακόμα εκεί που λέμε, και επίσης δεν ξέρει ότι μάλλον νιώθει ότι σε είχε αδειάσει στο παρελθόν και τώρα είναι σαν να λέει πώς να βασιστείς πάλι σε μένα, θα μου δείξεις εμπιστοσύνη. Έχει τέτοιου είδους φοβίες, τέτοιου είδους ερωτηματικά στο κεφάλι του. Ναι, γιατί φέρθηκα, λέει, εγώ στο παρελθόν με τους εθισμούς που είχα, άρα πρόκειται για έναν άνθρωπο με αρκετούς εθισμούς και σκληρούς εθισμούς, με καταχρήσεις και τα λοιπά, σε σημείο που να γίνεται πολύ εριστικό αυτό το άτομο με τα οικονομικά, με τα χρήματα, να γίνεται εριστικό σε ό,τι αφορά την τοξικότητα, να βγάζει οτιδήποτε τοξικό υπήρχε επάνω σου, να λέει ψέματα, εσύ βέβαια να τα έχεις να σου έχουν αποκαλυφθεί τα ψέματα, αλλά αυτός ο άνθρωπος να προσπαθεί να ειρωνεύεται αυτά που εσύ ανακάλυπτες, γιατί λέει προσπαθούσε να σε δημιουργήσει σύγχυση, να πει ότι δεν είναι έτσι, ξέρεις, αυτές οι γνωστές ιστορίες που ο άλλος προσπαθεί να μας πείσει ότι δεν είναι αυτό που νομίζεις, ξέρεις, και με τη σελήνη να λες εσύ ότι εγώ
διαισθάνομαι, ξέρω ότι έκανες αυτό και αυτό και αυτό το άτομο που σου είπα με χειριστικό τρόπο, με μυστικά και με συμπλέγματα που είχε αυτός ο άνθρωπος, να δημιουργούσε μία ίντριγκα σε σένα και να τα έβαζε με εσένα. Δηλαδή τα προβλήματα του αυτού του ανθρώπου να τα μετέφερε σε εσένα. Εσύ από την άλλη πάρα πολλές διαμάχες μέσα σου, η λογική σου λέγει άλλα, το συναίσθημα σου άλλα και η σύγχυση που έβαζε αυτός ο άνθρωπος πραγματικά δούλευε αυτό πάνω σου και βρισκόσουν ανάμεσα στο ένα, με το ένα πόδι να φύγω, να μείνω. Και πραγματικά είναι, το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές ότι αυτή την κατάσταση την παίρνουμε επόμου μας. Δηλαδή θέλουμε να φύγουμε γιατί η λογική μας το λέει, δεν κάνει. Εδώ πέρα υπάρχουν πράγματα πολύ σκληρά που δεν αξίζει να τα ζεις εσύ όλα αυτά γιατί δεν έχεις κάνει κάτι κακό. Αλλά από την άλλη έχουμε την ενέργεια του καρμικού που δεν σε αφήνει. Δηλαδή εσύ ήσουν η προστασία αυτού του ανθρώπου, άρα γι' αυτό και δεν μπορούσες να τον ελευθερώσεις. Πάλευες λοιπόν με έναν άνθρωπο ο οποίος δείχνει πολύ άδικη επιθετικότητα απέναντί σου, εχθρικότητα, σου δημιουργούσε ένα στρες, σε φόβιζε. Δεν ξέρω εάν χρησιμοποιήθηκε βία εδώ, αυτό τώρα δεν θα ήθελα ούτε καν να το σκεφτώ, αλλά δυστυχώς για κάποιους θα το έλεγα ότι μπορεί να χρησιμοποιήθηκε ακόμη και βία, λεκτική, ψυχολογική, σωματική, όλα. Bullying. Ένα στρεσάρισμα λοιπόν το οποίο συγκρουότανε μαζί σου γιατί είχε τρομερές φοβίες αυτός ο άνθρωπος, τρομερές φοβίες που επειδή δεν μπορούσε να ξεσπάσει σε κάποιον άλλο, ξεσπούσε πάνω σου λοιπόν μάλιστα 5 πεντάκτηνα, σε άφησε και με οικονομική απώλεια, δείχνει ότι βρέθηκες εκεί που ήσουν ας πούμε καλά, ας πούμε σταθερά οικονομικά, μπορεί να έφτασε σε σημείο να δανείζεσαι για αυτόν τον άνθρωπο και κάπου να άρχισαν και οι γνωστοί να απομακρύνονται γιατί όποιον ήξερες και εσύ μπορεί να ζητούσες χρήματα για να βοηθήσεις τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Και έτσι σιγά σιγά οι γύρω σου, να μην ήθελα να το υποστηρίξουν όλο αυτό, και σιγά σιγά να την κοπανούσαν, άρα έμεινες μόνη σου ή μόνος σου και εκεί κατάλαβες ότι τελικά τι ήταν όλο αυτό, είπες είναι ρε παιδί μου κάτι το οποίο, τι έκανα τώρα, μια τρύπα στο νερό. Καταλαβαίνεις, δηλαδή δεν βγαίνει άκρη εδώ έτσι με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν είναι δυνατόν να ζω εγώ έτσι με αυτή την ιστορία. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος, δηλαδή ένιωσες πάρα πολύ άσχημα που αναγκάστηκες να ζητάς χρήματα. Ή τέλος πάντων μπορεί να πούλησες κάτι, πώς το λένε, να πουλήθηκε κάτι, να πούλησες κάτι, κάποια περιουσία επίσης, που να μην ήταν, όχι να μην ήταν δικιά σου ήταν, αλλά να ήταν να φορούσε τα παιδιά σου και τα λοιπά και να προσπαθείς τώρα να τα καλύψεις με έναν τρόπο όλα αυτά. Αχ, τι γίνεται εδώ, τι γίνεται εδώ. Δύσκολα τα πράγματα εδώ πέρα. Γιατί εδώ πέρα με αυτούς τους εθισμούς μπορεί να έχει και τζόγο και τα λοιπά, να σε έκανε μέχρι να έφτασες μέχρι ένα τέτοιο σημείο και τελικά και μόνη σου να σε άφησε και να έχασες χρήματα, μια περιουσία εδώ και και συναισθηματική απώλεια, να ένιωσες μες στο κρύο ότι ξέρεις παγώνω εγώ τώρα, δεν έχω κάτι δίπλα μου. Και με τούτα και με τα άλλα αποφάσισες κάποια στιγμή να γίνεις η βασίλισσα Ράβδων. Τώρα πολλά κρυάρια θα μπουν σε τέτοια κατάσταση, όχι μόνο κρυάρια, και άνθρωποι που ήταν σε αυτή την ενέργεια, τώρα θα αρχίσουν να δυναμώνουν, να αντιμετωπίζουν αυτή την κατάσταση, γιατί λέτε ότι εγώ είμαι δημιουργικό άτομο και άρα θα αρχίσετε να βλέπετε να χτίζετε κάποια πράγματα, να δημιουργείτε ξανά και να παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας έχοντας ένα φιλικό πρόσωπο που μέσα σε όλα αυτά πιστεύει σε εσάς. Μία καινούρια αρχή λοιπόν, και πιο σίγουρη από ποτέ για τον εαυτό σου, ενώ μέχρι τώρα δεν ήσουν, πιο σίγουρη από ποτέ λοιπόν με τον εαυτό σου, τώρα αρχίζεις και παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου, στα συναισθηματικά, στα οικονομικά, στα συναισθηματικά όμως,
Με τα 5 κύπελα, λες, δεν ξέρω ακόμα αν πρέπει να δώσω αυτή την ευκαιρία. Δεν το ξέρω, λες. Δηλαδή, είναι σαν να σε έχει απογοητεύσει τόσες πολλές φορές αυτός ο άνθρωπος και να σε έχει εγκαταλείψει πάρα πολλές φορές. Οπότε είναι σαν να λες, έμεινα μόνη μου ή μόνος μου χωρίς αγάπη και πενθώ για αυτήν την ενέργεια. Αλλά από την άλλη έχουμε αυτόν τον άνθρωπο που θέλει να έρθει πιο θαραλέος από ποτέ. Πάντα βγάζει τον τοξότη, πάντα, δηλαδή είναι απίστευτο. Θέλω να έρθω, λέει, πιο θαραλέος από ποτέ, να κάνω ενέργειες, να κάνω πράγματα για σένα και τώρα να κάνω τη δική μου επανάσταση. Θέλει να βάζει πάθος για όλο αυτό και με το αστέρι. Και με το αστέρι εδώ πέρα δείχνει, κάτσε, περίμενε, 5 ξύφι δροχός, αστέρι δροχός, είναι σαν να σου λέει ότι μην ανησυχείς και τα μεγαλύτερα θαύματα μπορούν να συμβούν ανάμεσά μας, δηλαδή μπορεί να φτάσαμε στις πιο ακραίες περιπτώσεις, στα πιο άσχημα πράγματα μεταξύ μας, να είπαμε σκληρές κουβέντες κτλ. Αλλά τώρα λέει ότι όλο αυτό μπορεί να αλλάξει και να φύγουν και οι αμφιβολίες σου και η σύγχυση που μπορεί να σε έχω φέρει σε μία σύγχυση στο παρελθόν, τέλος πάντων. Για πάμε να δούμε πώς προχωράει. Ακριβώς θέλει αυτή την ευκαιρία, αυτή την περιβόητη ευκαιρία που του λέει και την ξαναλέει με τον Άσο το Ράβδον, πολύ έντονη ενέργεια της φωτιάς πάλι, ξανά, δυνατότητες. Είναι και ο κρυός εδώ, είπαμε που τώρα πρέπει η ενέργεια του κρυού θα αλλάξουν αυτοί οι άνθρωποι, θα γίνουν πολύ διαφορετικοί και αυτόν τον παρορμητισμό που είχαν στο παρελθόν αυτή τη στιγμή δεν θα τον έχουν πια. Είπαμε θα αρχίσουν να σκέφτονται, πώς το λένε, πιο σοβαρά τα πράγματα, θα τα παίρνουν πιο σοβαρά τα πράγματα και θα δουν ότι θα πρέπει να κατανοήσουν Πρέπει να κατανοήσουν ακριβώς τι γίνεται τώρα, γιατί θα τους συμβαίνουν πολύ σημαντικά πράγματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα είσαι, σου είπα, κρυός μόνο και θα σου συμβεί. Θα δεις που στο χάρτη σου έχεις κρυό. Εκεί θα δεις τις αλλαγές. Ή αυτά που θα πρέπει να χρειαστείς να αλλάξεις. Εδώ λοιπόν πολλοί άνθρωποι θα κλονιστούν. Αυτός που μας ενδιαφέρει θα κλονιστεί σημαντικά. Θα δει, όπως λέγαμε τώρα, δεν θυμάμαι ήταν σε live, αν ήταν σε βίντεο, ότι ήταν όλο αυτό κάτι αρρωστημένο που έκανε απέναντι σε σένα στο παρελθόν και στον ίδιο του τον εαυτό, γιατί όταν έχεις τόσους εθισμούς εδώ και το λες τον άλλο ψέματα για οικονομικούς λόγους, εδώ μόνο ο κλέφτης δεν βγήκε και μου έκανε εντύπωση, δηλαδή εδώ μπορεί να έκλεβε και χρήματα αυτός ο άνθρωπος, να έκλεψε και κάτι πολύ πολύτιμο δικό σου για να τζογάρει, ας πούμε, ή να κάνει κάτι άλλο, γιατί εδώ μιλάμε για απίστευτες τοξικές ενέργειες, με αιμονές κιόλας και κολλήματα τα οποία δεν ξέρω πώς συνεννοούσουν κιόλας. Εγώ με το τι συνεννόηση έκανες με αυτόν τον άνθρωπο, ναι, βλέπω ότι δεν μπορούσες να το καταλάβεις με τα δύο ξύφια, αλλά τέλος πάντων, είπαμε, τα καρμικά είναι για να τα θεραπεύσουν αυτά τα άτομα δίπλα τους. Με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων, σιγά σιγά έρχεται και λέει ότι έχω βάλει κάποιους καινούριους στόχους, κάπως να προχωρήσω παρακάτω και σε αυτούς τους καινούριους στόχους έχω τη φιλοδοξία να σου κάνω την προσφορά και να τη δεχτείς, λέμε τώρα, αυτό εσύ θα το αποφασίσεις, να είμαστε μαζί, μάλιστα, ναι, εσύ Βασίλισσα Νερού, εντάξει, καλά. Τι είχες Γιάννη, τι είχα πάντα. Η Βασίλισσα Νερού είπαμε ότι η Βασίλισσα Νερού αυτό που κάνει είναι ότι ναι θα δεχτεί, γιατί θα το υποστηρίξει αυτό το άτομο. Θα το υποστηρίξει. Ρε παιδί μου.
τέλος πάντων, θα το υποστηρίξεις. Γιατί παρόλο ότι σε απογοήτευσε πάρα πολλές φορές στο παρελθόν, κάτσε να βγάλω και τις άλλες δύο κάρτες για να τις έχω όλες. Παρόλο που σε απογοήτευσε από το παρελθόν, έχεις καταλάβει αυτό που λέω, το επόμου συνέχεια. Κατάλαβες, το έχεις καταλάβει, το πήρες πάνω σου αυτό λέω. Τι να πω τώρα, δεν ξέρω. Ναι, όχι ξέρω τι να πω, ότι δεν μπορείς να αρνηθείς και είσαι και, ξέρεις τι, πιστεύεις ότι μπορείς να κάνεις το θαύμα, να κάνεις την αλλαγή, να πιστεύεις ότι όλο αυτό μπορείς να το αλλάξεις. Έχεις τέτοια δύναμη λες, το πιστεύω μέσα μου. Αυτό λες. Το πιστεύω ότι μπορεί να γίνει... λες με έναν τρόπο ότι εγώ θα τον θεραπεύσω αυτόν τον άνθρωπο και ίσως να μην το πιστεύει κανένας άλλος αυτό. Μήπως, ίσως... για να δω, κάτι άλλο θέλω να δω. Ναι, κοίταξε, λες θέλω να συνεργαστώ μαζί του και να του πεις ότι κοίταξε να δεις, ότι εγώ θέλω να κάνεις αυτό το πράγμα, να βοηθήσεις τον εαυτό σου, γιατί έτσι πώς θα έρθει για να σου έρθει με τον ακόλουθο τον πεντάκτηνο να κάνει αυτά τα πρώτα βήματα, επειδή δεν θα έχει δεν θα έχει αλλάξει ακριβώς. Εσύ λες ότι εγώ είμαι διατεθειμένη να σου δώσω και άλλη βοήθεια με τα 6 πεντάκτηνα. Πιστεύω ότι θα κερδίσω να τελειώσεις με τους εθισμούς σου, αρκεί να συνεργαστούμε εμείς οι δύο. Καταλαβες, με τα 3 πεντάκτηνα, αρκεί να γίνει καλή συνεργασία. Καταλαβες. Ναι, αυτό λες. Αυτό λες. Το πιστεύεις. Και ξέρεις, τώρα με βλέπεις σκεπτική, γιατί και εγώ το πιστεύω μέσα από σένα, ότι μπορείς να το αλλάξεις. Εγώ αυτό σκεφτόμουν τόση ώρα, τι μπορείς να κάνεις και τι όχι, γιατί βλέπω τα δύο ξύφη, βλέπω το αστέρι, τα βλέπω όλα αυτά, αλλά βλέπω και τη βασίλισσα των ράβδων, πόσο δυναμική είναι, πόσο έχει πάρει την κατάσταση απάνω της, ενώ στο παρελθόν δεν ήσουν δυναμική, γι' αυτό δεν μπορούσες να τον νικήσεις. Δηλαδή, ναι, μεν βρέθηκες δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο για να τον βοηθήσεις με τους εθισμούς, αλλά εγώ απορώ πως δεν έμπλεξες κι εσύ, γιατί η βασίλισσα του νερού είναι και αυτή επιρρεπής, άμα είναι ευάλωτη. Όμως, παρόλες τις απογοητεύσεις, λες, είναι θέμα χρόνου. Ξέρω ότι θα έρθει για ακόμη μία φορά να του δώσω ακόμα μία βοήθεια ή να της δώσω βοήθεια, αν είσαι αγόρι. Μια βοήθεια τέλος πάντων, το άνοιγμα έχει να κάνει με τη λέξη ζητάω βοήθεια, σου ζητάει αυτός ο άνθρωπος βοήθεια μέσα από ευκαιρία. Και εσύ είσαι ένα άτομο που έχεις μάθει, αυτό το λέγαμε χθες στο live, έχεις μάθει τι είναι όλο αυτό, τι μπορείς να κάνεις για αυτόν τον άνθρωπο μέχρι που μπορείς να το βοηθήσεις και έφτασες στο συμπέρασμα ότι ναι, μπορούν να γίνουν και θαύματα. Ή έχω μάθει για άλλα θαύματα, άρα γιατί να μην δεν πιστέψω για το δικό μου θαύμα. Κάπως έτσι. Κεντρική σου κάρτα τι είναι, τα 8 ξύφη. Ναι, στο παρελθόν είχες τρομερή ανασφάλεια. Η αλήθεια είναι αυτή. Και δεν φταίς κιόλας, γιατί είπαμε ότι αυτό το άτομο ήταν πάρα πολύ χειριστικό. Μάλιστα. Οκ. Ωραία, πάμε να δούμε τι θα δούμε εδώ τώρα, γιατί θα κάνουμε ερωτήσεις. Δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε. 5 πεντάκτηνα. 5 κύπελα, 1000 συγγνώμη. 5 κύπελα, εγκαταλελειμμένη, χωρίς αγάπη, σε έχει εγκαταλείψει αυτός ο άνθρωπος, αλλά εσύ κρατάς την κούπα του ακόμα παρά την εγκατάλειψη. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει και περιμένεις με το άρμα να έρθει πίσω, δηλαδή ξέρεις ότι μέσα του παλεύει αυτό το πράγμα, δηλαδή ξέρεις ότι παλεύουν δύο δυνάμεις
μπορεί να ξέρεις και τα εμπόδια του εδώ και να λες ότι μπορεί να τα ξεπεράσει εάν τα βάλει κάτω τα πράγματα. Και επειδή έχω 2-3 κάρτες στη σειρά του καρκίνου, 3 κάρτες στη σειρά του καρκίνου έχω, φαντάσου, μέχρι και τον Ιούνιο ο καρκίνος περιμένει να πάρει πολύ μεγάλα δώρα το ζώδιο αυτό. Ένα είναι στην αγάπη. Για να δούμε πάνω στη σελήνη βγαίνει ο Άσος των Κυπέλων. Ο Άσος των Κυπέλων που βλέπεις είναι 4 κάρτες κύπελα. Η αγάπη λέει ότι υπάρχει συναισθηματική αφύπνιση για να δει αυτός ο άνθρωπος μέσω του συναισθηματικού κομματιού να αλλάξει τη ζωή του, να γίνει αυτή η συναισθηματική αφύπνιση για να δει τα βαθύτερα συναισθήματα, μέσα από μία πρόταση που θα σου κάνει ή έχει να κάνει με την πνευματικότητα, ότι έχει ανέβει πάρα πολύ πνευματικά και με τα 9 κύπελα είναι αυτό που λέω. Πέμπτη κάρτα, τι πέμπτη, περίμενε. Έκτη κάρτα με νερό, που λέει με τα 9 κύπελα ότι δεν είναι μόνο δική σου ευχή, είναι και δική του ευχή να είστε μαζί. Καταλαβαίνεις? Πω, τι ωραία. Πω, τι ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Η βασίλισσα της φωτιάς έχει δυναμώσει τόσο πολύ που δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν νικήσει οτιδήποτε βάλει στο μυαλό της. 6 ράβδι, 6 ράβδι. Το έχεις τόσο σίγουρο. Ξέρεις τι παλεύεις ρε φίλε. Το έχεις καταλάβει ακριβώς. Το έχεις καταλάβει ακριβώς και λες ξέρω τι παλεύω. Θα τον νικήσω. Δεν υπάρχει περίπτωση να με νικήσει. Είσαι σίγουρη. Όσα διλήμματα και να έχεις. Για να δούμε, ναι, και ο Άσος του Ράβδων εδώ, τώρα βγήκε νερό, φωτιά, χαμός, 2 άσοι, ευκαιρίες στην αγάπη λοιπόν, ευκαιρίες, νομίζω ναι, νάτος ο Άσος του Ράβδων, νάτος ο Άσος του Ράβδων ξανά, βλέπεις ότι είναι τόσο ισχυρή η ενέργεια για τον δυο σας, συνδέεστε τόσο πολύ ενεργειακά που βγαίνουν οι κάρτες διπλές. Και έτσι με τον Άσο το Ράβδον κάνετε και οι 2 σχέδια, πώς θα γίνει, τι θα γίνει και τι δυνατότητες υπάρχουν γύρω από αυτό. Δηλαδή είναι σαν να λες ότι άμα θα αρχότανε ποια ήταν η δυνατότητα, κατάλαβες, κάνεις τέτοιες σκέψεις. Αυτές τις δυνατότητες πάμε να δούμε πάνω στο διαβολάκι, βγαίνει ο βασιλιάς Ξυφών, ξεκαθαρίζει τα πάντα. Έρχεται ξεκάθαρος, αποφασισμένος, πάρα πολύ και πειθαρχημένος. Άρα αν έχει κάποιον εθισμό τον οποίο θα έπρεπε να τον κόψει, θα τον κόψει. Έχει βάλει τώρα τη λογική πάνω απ' όλα, πρέπει λέει να είμαι σοβαρός, όχι σοβαροφανής, πρέπει λέει να είμαι ακέρος και αυστηρός με τον εαυτό μου για να καταφέρω ό,τι είναι να καταφέρω. Μάλιστα σημαντικό. Στα 6 πεντάκτηνα βγαίνει η μεγάλη αίρια που λέει αυτό που σου λέει συνέχεια, ότι σου έχω δώσει όλα τα σημάδια, θες να σου πω, τη διαίσθηση σου έχω αυξήσει για να νιώθεις αυτόν τον άνθρωπο, να νιώθεις τι θέλει, τι ζητάει, πότε θα σε ζητήσει, πότε θα σε πλησιάσει για να μην τα παρατήσεις. Γιατί έχεις να κάνεις με διαβολάκι, μην το ξεχνάς. Το διαβολάκι τι σε κάνει, να τα παρατάς εύκολα. Είπαμε αυξάνει τους φόβους σου. Η μεγάλη αίρια λέει ότι ανήκεις σε αυτόν τον άνθρωπο και αυτός μάλλον ανήκει αυτός ο άνθρωπος σε εσένα, γιατί λέει εσύ έχεις, τι έχεις, θηλυκή, θεϊκή εξέλιξη, έχεις εξελιχθεί πάρα πολύ μέσα από όλα αυτά. Πάνω στα 2 ξύφη, είσαι μέσα στην αμφιβολία για τα 5 πεντάκτηνα, ξανά η ίδια κάρτα 5 πεντάκτηνα, γιατί ίσως λες ότι αυτός ο άνθρωπος, κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι με αυτά που έχεις περάσει, με τους φόβους που σου δημιούργησε αυτός ο άνθρωπος, λέω ότι μπορεί να σε παράτησε με τα παιδιά σου και τα λοιπά, να λες αυτός παράτησε και τα παιδιά του, εμένα δεν θα παρατήσει, δηλαδή αυτό να κάνει με τη λογική, μία πλευρά της λογικής σου να το λέει αυτό. Αλλά έλα μου τώρα που το καρμικό δεν έχει λογική, εδώ είναι το θέμα, μα πώς θα γίνει. Με τα 5 πεντάκτηνα λοιπόν λες ότι κρύβεται αυτή η πλευρά μέσα σου που υπάρχει ένας φόβος ακόμα. Μας λέει λοιπόν με τον ακόλουθο Ξυφών, τρίτος άσος, με τον ακόλουθο Ξυφών
με τον άσο ξυφών πάνω στον ακόλουθο των πεντάκτηνο λέει ότι εγώ θα σου πω αλήθεια και ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Γιατί θέλω να αλλάξω εγώ. Θέλει να αλλάξει αυτός ο άνθρωπος και συγκεντρώνεται πάνω σε αυτό και λέει έχω τώρα λέει, ψυχική καθαρότητα, άρα τα τοξικά θέματα που είχε ήταν γιατί είχε προβλήματα ψυχολογικά, αν πεις τι άλλο θα ήταν, δεν είχε ψυχική υγεία αυτός ο άνθρωπος και λέει τώρα τα βλέπει καθαρά και συγκεντρώνεται στο να θεραπευτεί γιατί νιώθει και ο ίδιος ότι είχε χάσει το δρόμο του, είχε χάσει το όραμα της ζωής του, δεν είχε όνειρα πια. Και τώρα θέλει να τα ζήσει αυτά τα όνειρα. Θέλει να ζήσει. Η φράση η σωστή είναι θέλω να ζήσω. Και θέλω την ευκαιρία μου γι' αυτό και θέλω να ζήσω μαζί σου. Μάλιστα. Okay. Θέλω την ευκαιρία μου να ζήσω και θέλω να ζήσω μαζί σου. Να μου δώσεις και εσύ ευκαιρία και η ζωή να μου δώσει ευκαιρία να θεραπευτώ, να συνεργαστούμε και να ζήσουμε μαζί. Εσύ κάλεσες το φύλακα άγγελό σου, κάνοντας προσευχή και διαλογισμό, 4 ξύφη. Και επίσης κάλεσες το φύλακα άγγελό σου πληρώνοντας το κάρμα με τα 4 ξύφη. Και τα έχεις βάλει όλα σε μία σειρά, γιατί λες βρήκα τρόπο που είναι ο διαλογισμός, όπως σου είπα η προσευχή, να προστατεύσω τον εαυτό μου, να τα βρω μέσα μου, με σένα να σε συγχωρέσω, έπρεπε να μπω μέσα σε ένα μοναχικό δρόμο, να συγκεντρωθώ, γιατί είχα τόσο θυμό μέσα μου, λες εσύ, που δεν μπορούσα να σε συγχωρέσω στο παρελθόν. Με τα 5 ξύφη πάλεψα, ξαναπάλεψα, και ήμουνα πάρα πολλές φορές σε μία αναποφασιστικότητα με τα 2 πεντάκτηνα, γιατί επηρέαζε όλο αυτό και το επαγγελματικό μου κομμάτι, λες. Οπότε επειδή έχασα ενέργεια και εκεί δεν ήξερα τι έπρεπε να κάνω, δεν είχα καθόλου ισορροπία στη ζωή μου, έβρισκα τη δύναμή μου, πάλευα, δεχόμουν bullying, δεχόμουν πίεση επαγγελματική, οικονομική, και έτσι αρκετές φορές είχα σκεφτεί να τα παρατήσω. Αλλά με τον ακόλουθο πεντάκτηνων που ξαναβγήκε, πάντα όμως έλεγα ότι τα σχέδιά μου, έχω στόχους, δεν θέλω να φύγω από τους στόχους μου, έχω φιλοδοξίες, θα βάλω καινούριο στόχο, θα βρω άκρη, θα πατήσω ξανά τα πόδια μου στη γη και τέλος πάντων θα πρέπει να είμαι πιστή απέναντι στην αγάπη μας, γιατί εσύ δεν μπορούσες λες να είσαι, είμαι εγώ πιστή πάνω στην αγάπη και με πρακτικό τρόπο, με πράξεις, έχω τους στόχους μου που δεν παρεκκλίνω από αυτούς που είναι να έρθεις κοντά μου. Και με τα 6 ξύφη, 6 ράβδι, 6 ξύφη, με έναν τρόπο έκανα τις αλλαγές στη ζωή μου, περιμένω τώρα να κάνεις εσύ τις δικές σου αλλαγές και να πάρεις τα μαθήματά σου. Εγώ λες μέσα μου έχω ηρεμήσει, περιμένω να ηρεμήσεις και εσύ, κάτι που μας λέει αυτό το άτομο ότι ήδη το κάνει. Εγώ λες πήρα τα μαθήματά μου, θέλω να τα πάρεις και εσύ για να προχωρήσουμε να πάμε σε άλλο ταξίδι ζωής, με τον Άσο, τον Ράβδον και τον Τροχό, εντάξει. Απορούσα και πώς δεν είχε βγει μέχρι τώρα. Και με τον Τροχό λοιπόν να αλλάξουμε το πεπρωμένο μας, να αλλάξουμε τον κύκλο ζωής μας, να ζήσουμε κάτι διαφορετικό. Και θυμήσου που σου έχω αναφερθεί πάρα πολλές φορές σε αυτό και σου έχω πει ότι το πεπρωμένο μας το κάνουμε εμείς. Με την ενέργειά μας, σύμφωνα με το τι ενέργεια έχουμε. Κατάλαβες, εμείς γράφουμε το πεπρωμένο μας και η Βασίλισσα Νερού. Δηλαδή, άμα θα δεις, το 80% των καρτών είναι ίδιο, ολόιδιο. Δηλαδή, η ενέργειά σας είναι ολόιδια. Είστε ακριβώς το ίδιο πράγμα, ρε παιδί μου, σκέφτεστε το ίδιο. Κάτω είναι το άρμα και πάνω είναι οι 4 ράβδοι, που οι 4 ράβδοι εδώ φαίνονται ξεκάθαρο ότι είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος, ένα λιμάνι ζωής,
Από κάτω βγαίνει ο ιεροφάντης που έχεις πολεμήσει, το διαβολάκι, για να έρθει, δες εδώ τώρα, δες. Ο άσος της αγάπης να έρθει αυτός για επανασύνδεση με τους 4 ράδους, δηλαδή ό,τι άνοιγμα και αν έχω κάνει τους τελευταίους 3 μήνες έχει να κάνει με τους 4 ράδους, με τον τροχό, με τα 9 κύπελα, οι ευχές μου κτλ. Αλλά δεν μπορεί να στο πει καλύτερα. Έχει ανοίξει, λέει, μία πύλη τέτοια, έχει κάνει ευχές σε μία αρχαγγελική πύλη 11 δεκάτου. Ευχές από κάτω, τα 9 κύπελα. Η μεγάλη αίρια μαζί με τη βασίλισσα του νερού, που αυτές οι δύο είναι ένα σχεδόν, γιατί και οι δυο, αυτό που τις συνδέει περισσότερο είναι η διαίσθηση. Αυτές έχουν σύνδεση πολύ με το σύμπαν, την πνευματικότητα κτλ. Είναι γυναίκες οι οποίες διαισθάνονται τα πάντα και γι' αυτό δεν μπορεί κανείς να τις ξεγελάσει. Είναι πολύ ισχυρές γυναίκες στο κομμάτι της διαίσθησης και κάπου θα έχεις νερό στο χάρτη σου, δεν υπάρχει πιθανότητα. Γιατί είπαμε το σύμπαν σου τα δείχνει όλα. Και πώς σου τα δείχνει? Με τη διαίσθηση. Που τι είναι η διαίσθηση? Κανονικά θα πρέπει να είναι το δεξί σου χέρι η διαίσθηση. Να μάθεις να το ακούς. Να την ακούς. Δηλαδή, είσαι σε ένα μέρος, γίνεται κάτι και διαισθάνεσαι ότι κάτι δεν πάει καλά εκείνη τη στιγμή. Τι πρέπει να κάνεις? Να βγεις απ' έξω, άμα χρειαστεί να βγεις και έξω από τον χώρο, να αφουγκραστείς την ενέργεια, τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή γύρω σου, για να καταλάβεις από πού έρχεται το εμπόδιο και να ηρεμήσεις, γιατί εκείνη την στιγμή όταν διακατέχεσαι από σύγχυση δεν θα βγάλεις άκρη. Γι' αυτό πολλές φορές όταν συγχυζόμαστε το έχουμε διαισθανθεί πριν ότι κάτι δεν πάει καλά, δεν έχουμε πάρει το χρόνο μας να δούμε τι γίνεται και έτσι μπαίνουμε και κάνουμε και επίθεση και χάνουμε και το δίκιο μας. Εδώ σου λέει μεγάλη αίρια, όταν θα διαισθάνεσαι κάτι, θα βρίσκεις το χρόνο, θα παίρνεις το χρόνο σου, θα ηρεμείς με τα 6 ξύφη, γιατί είπαμε ότι σου έδωσε αυτή την ενέργεια να σκεφτείς και με τον άσο ξυφών θα σου φανερωθεί η αλήθεια. Ούτως ή άλλως λέει γυρίζει ο τροχός. Τι σημαίνει γυρίζει ο τροχός? Σημαίνει τύχη, σημαίνει αλλαγές. Έχεις τον έλεγχο τώρα εσύ, τον έλεγχο του εαυτού σου αρχικά, κάτι που δεν είχες στο παρελθόν. Καθόλου με τα 8 ξύφη δεν είχες κανέναν έλεγχο του εαυτού σου. Μια γυναίκα με την ομορφιά της, με το μυαλό της και τα λοιπά, που όλα αυτά δεν πίστευε ότι τα είχε. Δεν το πίστευες. Ήταν τόσο χειριστικό αυτό το άτομο, τέλος πάντων. Ένας καινούριος κύκλος λοιπόν που είναι καρμικός και θα φέρει απρόσμενα γεγονότα. Τι είναι τα απρόσμενα γεγονότα? Είναι αυτό που με ρωτάνε καμιά φορά, καλά θα έχω επανασύνδεση αφού με έχει σβήσει από τα social, όταν μου το ρωτάτε και αυτό μου το λέτε, εντάξει, οκ. Δεν έχει καμία σχέση, δεν έχουν καμία σχέση τα social, αν σε έσβησε ή όχι, με το αν θα έρθει κάποιος ή όχι και αν λείπει 100 χρόνια, καμία σχέση δεν έχει. Η σύνδεσή σας έχει σχέση και τίποτα άλλο, η διαίσθηση. Αυτό, τίποτα άλλο. Αν το νιώθεις κοντά σου, αν το σκέφτεσαι, γιατί τον σκέφτεσαι? Γιατί σε σκέφτεται και αυτό το άτομο, τέλος πάντων. Με τους 4 ράδους λοιπόν, κεντρική κάρτα, αυτή την αρχαγγελική πύλη και τα 9 κύπελα, ξεκαθαρίσματα τα οποία θα έχουν να κάνουν με την αγάπη φυσικά και με τη δύναμη. Αυτή η αγάπη είναι τόσο ισχυρή που αυτό το άτομο θα σταματήσει οποιονδήποτε εθισμό έχει. Και μιλάμε για πολλούς εθισμούς εδώ, έχει τέτοια δύναμη όμως η αγάπη σου λέει, που θα σταματήσει οποιοδήποτε εθισμό. Γι' αυτό και τον έβγαλε από τη ζωή σου με σκληρό τρόπο για να ταρακουνηθεί αυτός ο άνθρωπος, για να ψαχτεί να βρει τον εαυτό του. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν έχεις κάνει εγγραφή, σε ευχαριστώ θερμά. Αν δεν έχεις κάνει, κάνε και πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram.
Τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και σύμβουλη ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα βίντεο περίπου 2 ώρο. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εγώ θα σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου, να του δίνεις την αξία που πρέπει να του δίνεις και μην αφήνεις κάποιον να σε χειραγωγεί οποιονδήποτε, με οποιονδήποτε τρόπο. Αξίζεις τα καλύτερα και αυτό είναι, ευτυχώς βλέπω εδώ πέρα ότι κάποιοι το βλέπετε, το χτίζετε από την αρχή, παρόλο όσα σας έχουν συμβεί στο παρελθόν. Παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας, είναι πολύ δυνατές οι στιγμές αυτό το χρονικό διάστημα. Μέσα στο 26 είπαμε ότι υπάρχουν κάποιες πολύ δυνατές στιγμές. Αυτές είναι τώρα, έχει από τις 2 Φεβρουαρίου και μετά, με στραβά και καλά και ανάποδα, όλα μαζί. Είναι όμως στιγμές μεγάλων αλλαγών, μέχρι και τον Μάιο, όχι ότι μετά δεν θα γίνονται, αλλά αυτό το χρονικό διάστημα είναι τεράστιες οι αλλαγές μετά από μεγάλο, πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Γι' αυτό και είναι τεράστιες αλλαγές, γιατί είπαμε δεν κάναμε καμία αλλαγή για 15-18 χρόνια και τώρα και η μικρή αλλαγή και η παραμικρή αλλαγή θα σου κάνει εντύπωση, πόσο μάλλον αυτές οι τεράστιες αλλαγές να έρθουν τα πάνω κάτω δηλαδή που θα γίνουν αυτό το χρονικό διάστημα. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά.